Πάμε καλά. Απέναντι στον Έκτορα! Κοντά στο παίκτη! Απέναντι στον Έκτορα! Πάμε στην μπάλα. Χώρα φίλοι. Στην μπάλα, Γιώργο! Ρε Μιχαλάκη, Μιχαλάκη, ποιος είναι ο Έκτορας? Ποιος είναι ο Έκτορας? Μπράβο, πάλι Γιάννη! Και πάσα, πάμε ένα στην μπάλα. Γρήγορα Κωνσταντίνη, πάσες. Πάσα, Αχιλλέα απέναντι! Σούταρε Γιάννη, στην μπάλα, ένα φίλο. Αχιλλέα, πάσα Γιώργο εδώ, στο Μιχάλη. Πάμε Γιάννη στην μπάλα. Πάλι. Μπράβο, πάλι Γιώργο. Σούταρε Φιλιππέ. Φύγε στην μπάλα. Μιχάλη, έλα έξω. Ιωάννης, Ιωάννης, Ιωάννης. Πάμε Φιλιππέ, πάσες. Πάσα Φιλιππέ. Δεν μου λες, θα το κάνεις και το υπόλοιπο γήπεδο πανηγύρι. Πάμε πίσω! Πάμε! Μπράβο, Κώστας! Πίσω!